Πρωτέας που είναι μια μεγάλη ομάδα, μια μεγάλη οικογένεια. Αυτό αισθανόμαστε όλοι που βρισκόμαστε εδώ, μπαμπάδες, παιδιά. Και έτσι λοιπόν το τουρνουά μας που έγινε από τις 13 Μαΐου μέχρι τις 5 Ιουνίου 2016 συμμετείχαν 550 αγόρια και κορίτσια με γυμνάτων υποδομή στην Πρωτέα. Τα τζουνιωράκια μας, τα οποία μπαίνουν μέσα γεννημένα από το 2012 μέχρι το 2008 σε 6 ομάδες. Μερικά παιδιά από αυτά έχουν συνεχώς στην ομάδα της Αντρικής, στην ομάδα της γυναικείας της Πρωτέα, βρίσκονται εδώ πέρα. Κάποια στιγμή και αυτά τα παιδιά θα μεγαλώσουν και αν δεν γίνουν παιδιά της Αντρικής ή της γυναικείας ομάδας, σίγουρα θα είναι καλοί άνθρωποι στην κοινωνία μας. Όλα μας τα παιδιά που διαγωνίστηκαν σε βολές, σε διαγωνισμούς, δόθηκαν ειδικοί αγώνες μεταξύ γονέων, 3 αγώνες, μεταξύ προπονητών εφήγων Ελληνίδων, ένα κορυφαίο γεγονός. Συνεχίζοντας με τα αγόρια, τα οποία είναι γεννημένα το 2005 μέχρι το 2004, 6 ομάδες, μεγαλύτερα παιδιά, αγόρια κατηγορία γάμα. Μεγαλώσαν τα αγόρια μας, από τόσο μικρά θα τα δείτε να μεγαλώνουν, τα κορίτσια μας το ίδιο. Συνεχίζουν τα αγόρια μας, κρατώντας τις ομάδες τους, Laser, Blizzard, Bucks, Jazz. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τα αγόρια αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε αθλητές εδώ πέρα οι οποίοι βρίσκονταν στις ακαδημίες του Πρωτέα, στις υποδομές. Αυτό είναι κάτι το οποίο καμαρώνουμε, ευχαριστιόμαστε που βλέπουμε παιδιά που είναι όπως είναι τα δικά μας παιδιά να βρίσκονται εκεί. Πραγματικά θα είναι η πιο ωραία φωτογραφία που έχει τραβηχτεί ποτέ στο σύλλογο. Δεν ξέρω τι άλλο να δω. Απλά λέω αυτό που βλέπω, τίποτα περισσότερο. Ο κύριος Λιμπεράτος, να θυμίσουμε ότι είναι πρόεδρος της ΕΣΚΑΝΑ. Ευχαριστώ. Χωρίς μονάδα φυσικά. Ο κύριος Τσεμπέρης, ο κύριος Κλαντάς, έφορος ο κύριος Τσακαρίδης. Ελάτε εδώ στο κέντρο. Παρακαλούμε για τη βράβευση να έρθει ο κύριος Λεβέντης, πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών. Η ομάδα των παιδών μας έδωσε αμέτρητες συγκινήσεις φέτος, κάθε Τρίτη. Ήμασταν εδώ πέρα και τη βλέπαμε σχεδόν κάθε Τρίτη, οπότε ήμασταν εντός έδρας, δυνατοί αγώνες, εκτός έδρας τρέξαμε κοντά τους, πάρα πολύ ωραίοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα παιδιά για όλη αυτή την προσπάθεια την οποία έγινε. Παρακαλούμε για τη βράβευση να έρθει ο κύριος Γιάννης Μακρύς, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΣΚΑΝΑ και των υποδομών του Γυναικείου. Όλα αυτά δεν θα μπορούσαν να έχουν γίνει χωρίς τους coach, τους προπονητές μας που βρίσκονται γύρω μας.